Αρχικά υπήρξαν και δεσμεύσεις, προέκυψαν και δεσμεύσεις εκ μέρους του Υπουργείου σε μια σειρά από θέματα τα οποία απασχολούν άμεσα τους αγρότες και σε άλλα τα οποία θέλουν μια περισσότερη επεξεργασία και ένα μεγαλύτερο βάθος χρόνου για να αντιμετωπιστούν. Υπήρξε απόλυτη κατανόηση και θετικότατη ανταπόκριση εκ μέρους της κυβέρνησης και του Υπουργού να αντιμετωπιστούν. Στα φορολογικά, ας πούμε, στο τραπεζικό σύστημα, σε διάφορα άλλα θέματα που τέθηκαν, υπήρξε άμεση ανταπόκριση. Σε άλλα θέματα που μπήκαν όσον αφορά τον ΕΛΓΑ, που θέλει νομοθετική ρύθμιση, αλλαγή δηλαδή του νομικού πλαισίου για τις αποζημιώσεις των αγκουριών ιδιαίτερα που πετάχθηκαν την πρώτη περίοδο της παραγωγής, υπήρξε μια... Δεν ήταν δέσμευση, αλλά τουλάχιστον μια υπόσχεση ότι θα το ψάξουν από εθνικούς πόρους στα πλαίσια του προγράμματος που υπάρχει, έστω να πάρουν κάποιο μικρό μέρος, ας πούμε, αυτοί που πλήγησαν περισσότερο. Τέθηκαν πολλά θέματα. Το ΕΘΙΑΓΕ το είδε με θετική διάθεση ο Υπουργός του, εξήγησα ακριβώς πώς ήταν τα πράγματα, τι υπηρεσίες προσέφερε εδώ στην περιοχή μας. Υπάρχει ένας επανασχεδιασμός γενικότερος όσον αφορά την έρευνα και έχω σκοπό να πάω να επισκεφθώ τον αρμόδιο Υπουργό επίσης, ο οποίος είναι και πατριώτης μας, τον κύριο Φωτάκη, ο οποίος ήταν πρόεδρος στο ΙΤΕ και γνωρίζει πολύ καλά τα θέματα. Η έρευνα γενικότερα πρέπει να αναβαθμιστεί και στην αγροτική καλλιέργεια να υπάρξουν πρωτοβουλίες, γιατί είμαστε μια εξερθυμένη χώρα στην κυριολεξία στο θέμα και της ποροπαραγωγής και των λιπασμάτων και των φαρμάκων. Πιστεύω, προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι ο σταθμός αυτός της γεωργικής έρευνας μπορεί να παίξει σπουδαίο ρόλο και λόγω κλιματολογικών συνθήκων που υπάρχουν στην περιοχή, αλλά και λόγω του ότι η περιοχή είναι αγροτική κυρίως η δική μας. Θα το παλέψουμε το θέμα με όλες μας τις δυνάμεις και πιστεύω να πάει καλά. Πολλά θέματα τέθηκαν γενικότερα και για την περιοχή, ιδιαίτερα για τα εγκυοβελτιωτικά έργα, και έχουμε κλείσει και συνάντηση εντός των ημερών. Τώρα θα περιμένω ειδοποίηση να δω επακριβώς την ημέρα, στην οποία θα έρθει και η κυρία Αντιπεριφερειάρχης, η κυρία Πετράκη, να πάμε μαζί στο Υπουργείο μοναχά για αυτό το θέμα, για τα εγκυοβελτιωτικά όλου του νομού και βεβαίως για τις ιεράπτερα εδώ, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για την ανάπτυξη της περιοχής. Εννοώ το φράγμα του Μύρτους, η προσαγωγός διόρυγα, για τα οποία έργα εμπέζουν τον κόσμο τόσα χρόνια, ότι ήταν οι μελέτες έτοιμες και ότι υπάρχουν διαθέσιμα κονδύλια. Τουλάχιστον σε αυτό οι μεν μελέτες είναι στη φάση της ορίμανσης, τα δε χρήματα δεν υπάρχουν, είναι όλα στον αέρα. Πρέπει λοιπόν να αρχίσει η προσπάθεια, έχει ήδη αρχίσει από την πλευρά τη δική μας, για να επιταχυθούν αυτές οι διαδικασίες, να συντομευτούν, για να αρχίσουν να παίρνουν σάρκα και οστά, να σταματήσει δηλαδή αυτός ο εφιάλτης, έχει νερό το φράγμα, δεν έχει νερό το φράγμα.